λοιπόν σε αυτή την ερώτηση. Στην ερώτηση τι γνώμη έχω για τις μπάρες των δημητριακών και για τις μπάρες της πρωτεΐνης και αν συμβάλλουν στην καλή διατροφική συμπεριφορά και στον έλεγχο του βάρους. Θα σας πω ότι επειδή βρισκόμαστε σε μια ελεύθερη αγορά, θα πρέπει να ψάξουμε να βρούμε τα κατάλληλα προϊόντα. Σαφώς και η γνώμη μου είναι θετική. Σαφώς και η γνώμη μου είναι ότι συμβάλλουν στην κατάλληλη διατροφική συμπεριφορά. Σαφώς και συμβάλλουν και στην καλή μας υγεία εν γέννη, εάν χρησιμοποιηθούν σωστά. Τίποτα θα ξέρετε ότι δεν αντικαθιστά την ισορροπημένη και υγιεινή διατροφή. Όμως, όταν δεν μπορούμε να φάμε υγιεινά, όταν δεν έχουμε διαθέσιμο κατάλληλο φαγητό, όταν δεν γνωρίζουμε τι να επιλέξουμε για να πάρουμε τα θρεπτικά στοιχεία που απαιτούνται για να είμαστε υγιείς και να παράγουμε έργο και να έχουμε μια ισχυρή βιοχημία που ισορροπεί το ανοσοποιητικό μας σύστημα, τις ορμόνες μας, τη θερμορύθμιση, τα συστήματα παραγωγής ενέργειας, τότε βέβαια μια καλή μπάρα πρωτεΐνης ή επίσης μια καλή μπάρα δημητριακών συμβάλλει στην καλή μας υγεία. Θα γίνω πιο συγκεκριμένος. Αν δεν έχουμε διαθέσιμο κατάλληλο φαγητό και πάρουμε μια μπάρα πρωτεϊνών, δηλαδή μια μπάρα η οποία θα μας παρέχει 14-15 γραμμάρια υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνη. Και τι είναι υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνη, φίλες και φίλοι? Είναι η πρωτεΐνη που περιέχει όλα τα ουσιαστικά αμινοξέα και είναι αφομοιώσιμη. Και την χρειάζεται ο ανθρώπινος οργανισμός, διότι μην ξεχνάμε, ακόμη και οι άνθρωποι που κάνουν καθιστική ζωή χρειάζονται περίπου 0,8 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους πρωτεΐνης, κάτι που ο σύγχρονος άνθρωπος δυστυχώς δεν το προσλαμβάνει. Δηλαδή, ένας 80 κιλών άνθρωπος θα πρέπει να παίρνει 65 περίπου γραμμάρια πρωτεΐνης για να πούμε ότι όσοι προσλαμβάνουν είναι και αυτοί οι οποίοι αποβάλλει. Αν το γεύμα μας είναι 2 κριτσίνια, 2 φρούτα, ένα ποτήρι χυμός, 2 φέτες ψωμί με λίγο μέλι και βούτυρο, δεν προσλαμβάνουμε πρωτεΐνη με αυτές τις συνθήκες, φίλες και φίλοι, υψηλή βιολογικής αξίας. Άρα εδώ οι μπάρες πρωτεΐνης και οι μπάρες δημητριακών εμπλουτισμένες σε πρωτεΐνη είναι η λύση στην απάντηση της πρόσληψης υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνη. Αλλά δεν είναι μόνο αυτή η λύση. Είναι ότι τρώμε την κατάλληλη στιγμή ένα γεύμα το οποίο μας παρέχει, ένα γευματάκι για να το πω πιο σωστά, το οποίο μας παρέχει και υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνες και σάκχαρα διαφόρων μοριακών βαρών, σύνθετα και απλά και βεβαίως και μεσαίου μοριακού βάρους, όπως μαλτοδεξτρίνες, που σημαίνει τι? Ότι μας παρέχει ενέργεια εδώ και τώρα, αλλά και παρατηνόμενη ενέργεια για σταθεροποίηση των επιπέδων της γλυκόζης στο αίμα. Επίσης μας δίνει βιταμίνες και μέταλλα και βέβαια μας δίνει και κυταρικές ίνες. Άρα με μία έκφραση μας δίνει στοιχεία για να διατηρήσουμε, μας δίνουν στοιχεία για να διατηρήσουμε μια καλή ποιότητα ζωής και μια καλή ποιότητα παραγωγής ενέργειας και υποστήριξη όλης της βιοχημίας του οργανισμού μας. Άρα καλές μπάρες δημητριακών, αυτές που μπορούμε να ψάξουμε στην αγορά και να επιλέξουμε, είναι μια πάρα πολύ καλή λύση για το σύγχρονο άνθρωπο τη στιγμή που δεν έχει διαθέσιμο κατάλληλο φαγητό μαζί του, μια και αυτές οι μπάρες χωράνε στη τσέπη μας, ακόμα και στη τσέπη του εσωτερικού μας, την εσωτερική τσέπη του σακακιού μας.